Γεια σας παιδιά, θα βγάλω βίντεο τώρα να παίζω με League of Legends με τον ξάδερφό μου και ένα φίλο του. Θα είμαστε σε team builder όλοι μαζί και θα δείτε το gameplay μας. Είναι στην κλίση και αυτή στο Skype και θα μιλάνε στη διάρκεια του παιχνιδιού. Λοιπόν, μπείτε και εσείς παιδιά. Δεν μπορώ, τρέπομαι. Τι να πάρω εγώ τώρα. Τι βάζω τα μικρά μας στην... Πάω στο θρανίο. Λοιπόν, πάω top Nasus. Θα παίξω ADC, αλλά... Λοιπόν, εγώ δεν θα βάλω το skin. Μίτσο, παίξε Ezreal. Δεν παίζω Ezreal. Χωρίς skin θα παίξω. Λοιπόν, Τι να παίξω, Graves, Vayne. γιατί ξέρεις Vayne εσύ. Όχι, αλλά... Graves θα παίξω, μάλλον. Ωραία, ναι, πατήστε. Μάνο, θα πας εκεί Μάνο πίσω. support. Θα πάω support. Ναι, ναι. Τι θα πας do το πρε. Α! Μπερδεύτηκα Ρεν. Ή θες να παίξω Talon mid. Όχι, έρχομαι support. Οκ, εσύ Μίτσο βγάλε λίγο τα masters αυτά που έχεις. Τα spells, βασικά. Περίμενε, θα το φτιάξω. Λοιπόν. Αμπελιτηρώνους. Αν είναι να μπουν και αυτοί δεν ξέρω. Νομίζω, λοιπόν. Ξεκινάμε το... Mid lane θα βγει απευθείας. Να πάρω exhaust. Ναι, πάρε exhaust. Okay. Περιμένουμε λοιπόν πολύ λίγο πιστεύω το όλο θέμα. Γιατί δεν έβαλες το skin στον Άσο. Δεν θέλω. Το μπορώ να το βάλω αλλά βαριέμαι, δεν μ' αρέσει. Το βαριέμαι. Ο άλλος ο Βασίλης πάλι έβαλε εκεί τη μαλακή εικονίδιο. Φτιάξω καινούργια account μαλάκα. Γιατί. Στο LOL. Ναι. Γιατί. Οκ, δέξτε το sketch. Ωραία, ναι. Εγώ λέω να φτιάξουμε όλοι μαζί. Ωραία, έλα πατήσει start game. Να πατήσω play εγώ. Θα πατήσει αυτός. Α, αυτό είναι αρχίδι. Α, καλύτερα. Καλύτερα. Όχι καλύτερα. Καλύτερα. Εντάξει. Εσέντ ήταν ο άλλος. Αυτό χρειαζόμαστε και ένα ability πιστεύω. Βασικά, ναι, όντως. Παίζω εγώ αμπελιτηρ, έχω αμπελιτηρώνους. Έλα, πάντα start. Με τρεις. Champions. Not owned κανέναν. Έχω λίγο καιρό να παίξω Graves, βέβαια. Τον είδες το καινούριο που θα βγει, τον παίχτη. Όχι. Ποιος Είναι θα βγει, ένας πώς το λένε? που φοράει μια κόκκινη μακριά τέτοιο που έχει... Πώς είναι και τα μεγάλα τα σαν παλτά μεγάλα, καταλάβω. ναι, κόκκινο και φοράει και έχει ένα μεγάλο γιακά. Και αυτός φοράει στο μούτρο ξέρω εγώ και του κρύβει το ένα μάτι, κάτι τέτοιο. Να σου πω, δεν το στέλνεις στη φωτογραφία. Θα μ' Ναι, αφήσεις ναι. να... τέτοιο. Ωραία. Τελείωσε στη φωτογραφία. Πώς τον λένε. Α, ξεκινάει τώρα. Και, τι σε πειράζει. Στείλ το στο Skype. Καλά, θα ψάξω λίγο στο Facebook. Α, καλά. Α, καλά! Αν κάνεις έτσι μάνο, εγώ θα σε πετάξω την κλίση χωρίς να σε βρίσω, εντάξει. Ωραίο σκηνή ακάλι. Ποιο όχι. Και αντίπαλη Blitz. Ο αντίπαλος θα είναι καλύτερος. Εγώ είμαι άξιος. Leakcraft από εκεί το Οπότε τώρα θα χάσουμε, έχουμε Miss Ward Leakcraft, δίπλα. από εδώ περνάτε. Καταρχήν έχει δύο παίχτες που... What the fuck, αυτό είναι το... Κάλλη και ο Master δεν ήταν Silver το προηγούμενο season. Και ο Μάνος ήταν Α, Rank. το έλα, το βρήκα. Είναι σαν το Master Yi περίπου, αλλά όχι. Αλλά Στήριξε στο καμία Skype. σχέση. Αυτό είναι ο Master Yi. Μήπως είναι ο Master Yi αυτός. Ω, ωραίος. Αυτό είναι η skin Ναι, του είναι ο Master Yi. Είναι ο Master Yi, ναι, σωστά. Αλλά Όχι, είναι δεν μοιάζει με το που είχε παραγωγή. Ναι, κοίτα λίγο δεξιά όμως αυτό εκεί που φοράει τη Ναι. μάσκα. Όντως είναι ο Master Yi.
Ναι, απλά είναι skin στο Master Yi. Είναι πολύ γαμάτο. Μαλάκα, αν είχε βγει κάποιος έτσι παίχτης, ρε φίλε, θα είναι πολύ γαμάτο. Φυσικά πρέπει. Ναι, αφού κοίτα. Q, W, E και ulti. Ναι, η Q μαλάκα είναι λες και περιστρέφεται, κοίτα λίγο. Ναι, και τι ωραία φαίνεται. Ναι. Γαμάτο. Κάτι καινούργιος παίκτης δεν ξέρω πώς θα είναι. Ναι, ναι. Ο μεγαλύτερος Draven. Ναι, οκ. Γκάλια. Ωραία Τι σκηνή. διαφορά έχει, άντε πες μου εσύ. Κάνει τα Ναι, ίδια είναι πράγματα. το Debonair, όπως είναι και το Ezreal και το Jace. Είναι τα Debonair. Ναι, έχω τον Debonair του Jace, το έχει βασικά ο Βασίλης. Αυτός τα έχετε περισσότερα. Βασικά Τα ένα έχει έχω εγώ, μόνο ένα έχω. Ποιο πήρες? Του Yorick, ρε, το 5. Α, ναι, το 5 kill. Ναι. Let's go. Α, δεν έχει πολύ lag, εντάξει. Καταπολεμία. Ω φίλε, πολύ ωραία αυτά τα ηχεία έχουν πολύ μπάσο. Ωραία, ναι, όμως με ακούγεται όπως φαίνεται όλο θέμα. Λοιπόν, γιατί πάω να πάρω αυτές τις βλακίες, έτσι. Είναι start items. Θα πατήσω κανένα Ήθελα να πάρω μεγάλο word. Θα σου... Τι? Υπάρχει Να και κάποιο πάρεις, άλλο μεγάλο που μπορεί να πάρεις εσύ, αλλά δεν το λέμε γιατί είναι προσωπικό. Όπα. There is such potential. Σταμάτα. Λες και λαγκάρισε. Ναι. Ναι, λάς και λαγκάζει. Μαν θα έρθεις. Έρχομαι να φτιάχνω τα κουμπιά. Κάτσε καλύτερα σε αυτό εδώ. Γιατί? Καλά, Έτσι και στο blue. Όχι, δεν πήγα στο blue, στο red πήγα. Είδα έναν blitz. κι εγώ. Όποτε θες να πάω για word, πες. Αν πας να Ω, γαμώ, το βγήκα απ' έξω. Έλα. παίξεις καλό. Δεν χρειάζεται να δει το health. Καλό το. Deep up noob. Ωραία, για stack. Farm. Κάτσε να το παρέσω για να πάρει heal. Να πάρει heal τι. Το minion. Πάνω περίμενε πάω βάλω ward εδώ. Εγώ πάω να βάλω... εδώ. Και σου πινκάρει εσύ, εκεί. Ένας βλάκας που λέγεται μόνο. Οχ. Η άλλη είναι river. Δεν θα πας να κραπάρεις τον blitz. Εκεί. Μισητάκια δεν τρώω την Τράβω άλλη πίσω μου μαλάκα. ήταν. Μισέ, κραπάρε. Αλλά δεν μην νοιάζω να θα πάρω. Τι γράφω. Γκαραμούζα. Που δεν έχω. Γκαραμούζα. Κάτι άλλο. Έλα εδώ ρε. Μου τρέχει σαν γάτα. Σαν κότα. Έλα τι. Πάρε, δεν μείνει μόνο. Κοίτα πως τρέχει. Πως το τάρει. Προσπαθώ να βρω κάπου να... Και ο ψοφό. κραπάρω. Μαλάκα. Fuck. Οκ. First blood. Στάνταρ. Έλα, έλα. Πα. Το κεφάλι. Ωρε φίλε.
Μην τα Κοίτα λίγο chat. Ό,τι να είναι άλλη. Έφαγε κεραμιδία. Μάλλον είσαι και πολύ καλός. Θα βγει καλό αυτό το βίντεο. Ξέρω ρε. Θα βγει στάνταρ καλό. Όλοι μου το λένε αυτό. Έχεις κανένα γορντάκι μικρό να βάλεις? Όχι, ακόμα. Κάτσε ξέρεις, το είναι εκεί μέσα ο να το άλλος. κραπάρω. Κράπαρα τι να σου πω. Καλά μέχρι να φορτώσει εμένα το κραπ. Μάνο, φύγε ρε. Γιατί πας στο Blitz ρε? Επειδή ο Blitz είναι πιο δυνατός από τη Miz ρε. Τι συνηθισμένα πράγματα. Ναι. Έλα εδώ, πού πας μωρί. Τουλάχιστον βάρω τα μήνυ να πάρω λίγο health, έλα. Πάρω αυτό. Κάτσε με κι άλλο, θα φύγει πίσω ρε. Και Rengar. Είσαι Έλλην, πρώτα. Double kill. Όχι. Δεν μου γελέ. Όχι double. Να στους. Λοιπόν. Πάρω μια armor bota. Μάνο βάρω το, άστο. Δεν έχω. Θα πάω γρήγορα με teleport για να πάρω το stupid. Έτσι πήγαινε Αυτός πριν. πρέπει να είναι καμένος με το λίγο στάνταρ, διότι βρίζει σαν μη πω τώρα. Έλα εδώ, τι θες να σε βρίσω? Τώρα το ξέρω ότι θα μας πάρει double, γι' αυτό. Δεν το ξέρω θα σας πάρει double, όχι. Δεν έχω τίποτα. Ούτε εγώ. Θα έρθω master τώρα, wait. Εν τω μεταξύ αυτή χώνεται μέσα στο τάρετ και μετά βγαίνει. Βασικά το χτυπάει μια φορά το τάρετ, μετά ξαναμπαίνει μέσα στο τάρετ, τώρα άλλη μία. Δεν το δω, είναι με το ζωή. Έλα ρε Δεν master. πάω να βάλω μάτι. Δεν βάζω μάτι, δεν μπορώ. Είμαι low. Έτσι, γραπάρει. Έτσι που γραπάρει. 2, 1. Ω! Μαλάκα, πόσο μ' άρεσε εγώ, μπαμ! Έλα ρε master, φύγε. Τουλάχιστον πήγαινε πάνω του. Είναι troll time. Ξέρω εγώ. Τώρα έχω κραπάκι. Έρθει παίρνει το farm ο άλλος και φεύγει. Και βασικά δεν βοηθάει, δεν φεύγει. Κακό αυτό. Ναι, είναι ένα θέμα. Είναι στα χορτάρια. Το ξέρω, θα βάλω wardation. Κάποιος χρειαστεί να πάρει Magic Resist μου φαίνεται. Βασικά για Κάλλη, αν πάρει 3 kill και μετά πάρει το... θυμάμαι πως το λένε. Πώς το λένε. Αν πάρει ένα Gunblade, μας ξεφτιλίζει από έναν ολόκληρο team. Λοιπόν. Report μη φυτάει. Μας έδωσε μεγάλη βοήθεια για μας. Βασικά Εγώ θέλω λίγο ακόμη για να πάρω. Οκ, καλώς. Καλά στα κάνουν φαίνεται. Κάτι κάνουμε στο παρόν. Είναι μέχρι να πάρω το συν. θα γραπάρω το blitz. Κράπαρα. Βασικά εγώ δεν έχω mana, αλλά Πω. Α, από δίπλα. λες και μπορείς. Κάτσε, εγώ πάω B. Πήγαινε εσύ. Εγώ θα κάτσω. Ο πόλεμος στο minion γίνεται εδώ. Δεν πέρα. έχεις mana ρε, πήγαινε και σε B. Κάτσε ρε, και ποιος θα κάτσει το lane. Ο Ziggs. Κανένας. Γιατί βλέπεις κανέναν. Ξέρω. Δεν πειράζει, κάτσε να έρθεις, να ξεκινήσεις εσύ και θα κάνω κι εγώ. Πάω το μεγάλο μιστάκι. Μαλάκα, τι υποτίθεται ότι κάνει αυτή. Μπορώ να έχει τάκι και πάει πίσω με. Ωραία. Σου έχουμε λογικά. Αν δεν φινταριστεί LeBlanc στο mid. Όπα, μου ήρθε με ulti τώρα. Έλα, σηκώνε τον Άσος με ulti. Και κάνει Και flash. κάνει flash. Ναι. Ήταν πολύ έξυπνο το που κάνει άλλη. Στάκ. Δώσε Riven, έλα. Γιατί δεν έχεις mana τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Μην νοιάζει. Θα περιμένω να βγει το τέλος. Άρα πήρες μεγάλο ward. Να. Okay. Μεγάλο αυτό το πράσινο, όχι το ροζ. Αυτό δεν χρειάζεται τώρα ακόμα. Φυσικά χρειάζεται, αλλά δεν πειράζει. Να είδες τώρα, κοίτα εκεί στο mid. Darkness.
Καλάτζο. Αχ, ένας μπλίτς. Τρέχα. Ο Χριστός είναι Παναγία. Τι μίσος έχουν για ένα σκυλάκι ρε παιδάκι μου, είναι... Θα τους πάω στη φιλοζωική, δεν πάει άλλο, θα τους πάω στη φιλοζωική. Σκυλί μου στο παιδί. Η άλλη με μια μαχαίρα να μην προσπαθεί να... Όχ, βρήκα τον Ράγκερ εδώ. Ωραία. Μάστερ, φύγε μου, η πουτάνα. Τι μου κάθεσαι μωρά Αλβανί εδώ. Του ζήτησα εγώ βοήθεια. Άσε με να στα κάνω στη σκιά μου. Θα πάω πίσω, θα πάρω το συν. Σε κάτι θα πάρω το εδώ. Ωραία. Ευχαριστώ φίλε μου, δεν θα βάραγα να το μείνω. Εμείς πάμε tower. Εγώ πάω πίσω. Το ίδιο δεν είναι. Τώρα θα αρχίσουν οι ντύμπελ να φλιμάρουν. Αφού καταρχήν έχουν διασκορπιστεί, δεν τους βλέπεις που είναι. Πρέπει να πετάξουμε ένα word στο Dragon. Είναι 2v. Μίτσο, πάμε να φάμε Dragon. Δεν θέλουμε και το εκεί. Start. Η βασικά είναι Dunk τώρα. Οι άλλοι και τι κάνουν μαλάκα. Πάτσε ούλτε ό,τι θες. Sorry όμως σου στυλάρω τα minions, έχω την passive από την ulti. Τι να κάνουμε τώρα. Το σπάμε. Όχι, βγες. Περίμενε. Κάτι μου λέει θα πέσει τρίπλα εδώ. Να σπάς. Όχι με έφαγε ο Μπλίτς με την ούλτη. Είμαι τόσο δυστυχισμένος. Εμείς σπάσαμε 2 towers στον bot επειδή έφυγαν οι άλλοι. Και ξέρω εγώ Ρέγκα φυδάει πάνω. Έλα Μίτσο. Μαλάκα πλάκα. Ο Μπλίτς έσκασε το περισσότερο εδώ. Ωραίος. Καλή ουλτία. Είπα τώρα θα έφευγε. Μίτσο, η Brock Wings της Riven έσκασε 89 damage περίπου και το Minion έκανε 50 damage. Δηλαδή περίπου είναι ισοδύναμη. Τι παλέσουμε έναν Minion, τι με τη Riven, τι είπες. Το ίδιο είναι. Είδες Μάνο. Όχι. Ωραία μάνο. Τύψεις με την πάση σου από την ulti. Ένα minion και το πήρα εγώ. Μάνο. Πάνω κάτσε και ψόφωση, δεν πειράζει. Αυτό θα κάνω, άμα δεν καταφέρω να γλιτώσω. Γιατί δεν αυτοκτονάς έτσι κι αλλιώς, το ίδιο είναι. Τι φεύγεις, τι πας πιο πέρα, τι. Ζάμπα, τρέξιμο, κοράζει το ρομπότ. Την τρώμε στο τάρε. Ποιο είναι αυτό. Τι έκοψε αυτή ρε. Άντε πρες το αυτό. Αυτή είναι σίγουρα. Αυτή κάνει pink. Γιατί νομίζω στην ψεύτικη δεν μπορείς να κάνεις pink. Όχι ρε, μπορείς. Μπορείς. Νομίζω πως ναι. Αλλά φυσικά είναι σαν... Τώρα θα βρεις οι άλλοι πιστεύω. όχι, δεν πας. Πάω μid εγώ τώρα. Θα πας mid και εμένα θα με αφήσεις μόνο μου. Ποιος σχέσκει για σένα μάνα. Έρχομαι κι εγώ. Θα βάρω μια ulti και στα μείνει να ψοφήσω. Μαλάκα, τόσο λίγο κάνει ο Ρέγκερ. Το fuck.
fuck, ρε μαλάκα. Μπορεί να φάει ένα μήνυμα όλος. Εγώ μόνο. 6-1. Ωραία φίλε, αυτοί δεν μπορούν να παίξουν. Όχ, Ρίπερ Στέλιος, όχι. Μανούλα μου. Όχι, κοίτα. Ψόφ. Ό,τι πρόλαβα να σβάλω σε σένα αυτό το βάλω πάνω κατά λάθος. Κοίτα, πήρε double άλλος. The fuck. Βοήθεια. Έλα, πρέπει να έρθει το Blitzer να πάρει triple. Ναι ρε Blitz, Αχ, έχει πάμε. ψηφίσει. Μα τι τσέκοψε ρε. Γάμω το Rengar σου μέσα. Πόσο ζωή μου σκασε. Μανουλιό, δεν βοηθάς, Τι να βοηθήσω ρε, δεν έχω καμία επίθεση φορτωμένη. Έλα προς τα εδώ, προς τα μένα, προς τα μένα. Πάει το Rengar ρε βλάκα. Δεν μπορώ, με τι κίνηση. Μόλις μου φόρτωσε η ulti πέθανα. Άμα τους κάσω μια ult δεν θα ψοφείς, Το Rengar. Αν βαδέσεις και όλοι δεν θα ψηφίσει. Αν βασικά είναι solo. Ω, τόμ να φάω το πάρε, δεν πάει άλλο, μου νευρίασε. Και καλά με νευρίασε. Όπου, Λιμπλάνκ. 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 Ακούσε, Λιμπλάνκ. Ο καινούριος παίκτης. Είναι κάτι ανάμεσα στο Lee Sin και στη LeBlanc. Λιμπλάνκ. Είναι καινούριο αυτό. Καινούριος παίκτης του LOL. Μόνο που αυτή τη φορά τα πηδάει πάνω στον άλλον. Σκάει κλωτσέρ. Μαλάκα, σκάει και στον αέρα γιατί. Και δεν μου κόβει απολύτως τίποτα. Βλέπει και... Μαλάκα, αυτά είναι. Τι. Έλα ρε. Τίποτα άστα. Πού πήγε. Ωρε φίλε. Τρολάρε. Ρε γύρω να πούμε τι μου έρχεται πάνω αυτός. Αφού ούτε μια φορά δεν έκανε γκάνγκ. Απλά πέρασε. Το λέει. Τι λέει αυτός ρε. Why don't you stick that... Τι είπε ρε μαλάκα, δεν καταλαβαίνω τι λέει. Τι λέει ρε Μίτσο αυτός. Wait, δεν μπορώ να δω τώρα. Ω, ζω. Έμεινε με 23 health. Κάτσε να κάτσω εδώ. Data. 10 XP. 23 πες. Ωπα, λάθος. Σε έσωσαν τα 10 life, ξέρω εγώ. Λελ. Όχι, δεν θα έχει κανείς ασπιδέρα. Πρόσεξε, δεν είναι. Όχι, δεν τον κόβεις καθόλου τον Rengar. Είναι βλάκας. Και πως πένει. Όχι είναι πλά. Μάνο είσαι και πολύ καλός. Δεν ξέρω. Με έφαγε ο Blitz πάλι. Oh my god. Φίλε, ο Blitz είναι καλύτερος από τη Miss Fortune. Βασικά η Miss Fortune πρέπει να βγει και FK. Ναι. Όχι μόνο ότι ο Blitz έκοψε περισσότερους από όλους πάλι. Οι βασικές επιθέσεις του Rengar Oh yeah. Nice ulti. Ίσα με την Q του Blitzcrank. Και η ulti του Blitzcrank 231. Oh, what the fuck. Η άλλη ψοφάει με 2 χιτάκια. Ξέρω εγώ. Μαλάκα, κοίτα με. Μίτσο φύγει, γιατί θα σκάσω αυτό και θα βάλεις τον Blitz. Βλέπω. Και δική της έκοψε της Κάλλη. Ναι ρε, άμα παίξεις Blitz ability κόβει πολύ.
Αφού φορτώνει ulti κάθε λίγο και λιγάκι. Το bot μην το κοιτάξει κανείς. Και μην πάρετε και κανένα dragon. Λοιπόν, θες να έρθουν. Πλάκα έχει. Θέλω help εδώ, δεν έχω καθόλου μάνα. Φύγε. Έρχεται το πλοίο της κάτω για Baron. Για Dragon. Να τους. Blitz. Μαλάκα. Να το μαλάκας και σε ulti. Ο Μάνος είναι για φάπες. Κοίτα λίγο την Ακάλι. Ωχ, Ακάλι μου. Ξέφυγε. Ακάλι μου. Ρε μαλάκα. Για να καλεί. Παίζουμε με την υπόβατα. Και τώρα τα πάρεις double. Πέρα και θα πάρεις σε αυτό το game. Τα fail. Σκάσω ultima τώρα. Η Ακάλι, γιατί αγόρασα Τώρα λογικά θα κάνει surrender. κάτι μου στα κάρι. Όχι, δεν έκανα. Δεν μπορώ άλλο, θέλω να ξεσπάσω. Ό,τι... Ρε βλάκα. Τρέχα ρε. Λαγκάρω. Ψηλά στο ρομπότ. Πιστεύω έκανε surrender. Απλά τέτοιο το δέχεται. Που είχα λαγκάρει τώρα, δεν κατάλαβα τίποτα. Το πάλι δεν το βαράδισες, Τι είναι αυτό, είναι χουλ. Εγώ εσύ ξέρω ότι διασκόζω κανένα. Το lag μου κάνει καλό. Αφήστε με να φύγω. Αυτό. Δεν με πείραξαν εμένα το μεταξύ, ξέρω εγώ, είσαι εγώ. Κοίτα πόσα μήνυ είναι στο top, στο bot. Τώρα δεν το είδαμε στο μήνυ. Μία Q είναι το tower. Όχι, μία Q. Ναι, μία Q. Εγώ το blitz άλλα. Και ούτε support του κάνω το καλύτερο. Το Real τρέχει το μεταξύ. Πω γάμο τι στάνε, με κούφαν ο άλλος. Real που θα έξω εγώ είσαι. Έλα εδώ. Πολύ δύσκολο να τους φάσω. Έχεις τα μισά kill της ομάδας. Το Blitzfire είναι πιο καλός. Αμάν μωρέ, τι κράπ είναι αυτά. Κοίτα να σε κραπάρω μες στο... Αυτό θα κάνει τώρα, αυτό θέλει να κάνει. Είμαι Αλλά σίγουρος. δεν θα το επιτρέψω τέτοιο πράγμα. Να το σπάσω το tower. Δεν το κάνω θες δηλαδή. Τουσάρουν μαλάκα. Τουσάρουν το support άλλο. Το tank το Αγκάρι. Καλά κάνεις. Το light είναι καλό. Όχι ξάδερφε. Τώρα θα δεις τα πάντα.
Όχι να έχει. 302. Στάκ. Let the dogs out. Και τώρα θα σκραπάρει και στο Blitz μόλις βγει. Ω, Εγώ δεν έχω μάνα. δεν θέλω να γίνει αυτό. Ούτε εγώ. Βγήκε. Γιατί βάζεις το 10x τους. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα βγει. Γεια σας.